Δίμηνη παράταση παίρνει το ισχύον καθεστώς δημοσιεύσεων στον περιφερειακό τύπο με σημείο αναφοράς τη διασφάλιση της διαφάνειας στις αναθέσεις δημόσιων, δημοτικών και περιφερειακών έργων. Το πράσινο φως άναψε ο Υπουργός Οικονομίας και Ανάπτυξης Γιώργος Σταθάκης σε συνεργασία με τον Υφυπουργό παρά το Πρωθυπουργό Τέρενς Κουίκ. Σε αυτό το διάστημα, όπως δήλωσε στην τηλεόραση Κρέτα ο κύριος Κουίκ, η κυβέρνηση θα κάνει τις οριστικές ρυθμίσεις για το καθεστώς στις δημοσιεύσεις στον περιφερειακό τύπο. Το καθεστώς των υποχρεωτικών δημοσιεύσεων στον περιφερειακό τύπο παίρνει παράταση, διατηρώντας ουσιαστικά τις συνθήκες διαφάνειας στις δημόσιες συμβάσεις. Το θέμα εξέτασαν ο Υπουργός Οικονομίας και Ανάπτυξης Γιώργος Σταθάκης με τον Υφυπουργό παρά τον Πρωθυπουργό Τέρενς Κουίκ. Για τις εξελίξεις μίλησε στην τηλεόραση Κρέτα ο κύριος Κουίκ. Το θέμα των υποχρεωτικών δημοσιεύσεων στον περιφερειακό τύπο και που η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας Πασόκ είχε αποφασίσει μαζί με την Τρόικα να το καταργήσει, το είχαμε αποκρούσει επιτυχάνοντας τότε μια πολύμηνη παράταση ισχύως. Το βασικό ακαταμάχητο επιχείρημα που θέτουν από τότε οι ανεξάρτητοι Έλληνες είναι η διασφάλιση της διαφάνειας, προσέξτε τη λέξη διαφάνειας, στις αναθέσεις των δημοσίων, δημοτικών και περιφερειακών έργων. Καμία καταχώρηση που αφορά δημόσιο έργο και επί της ουσίας χρήματα του ελληνικού λαού, αλλά και των Ευρωπαίων πολιτών, μην το ξεχνάμε, δεν μπορεί να αλλοιωθεί σε μια εφημερίδα, ταυτιζόμενη μάλιστα με συγκεκριμένη ημερολογιακή αναφορά. Αυτό δεν μπορεί να διασφαλιστεί σε κανένα διαδικτυακό τόπο, όπου και οι hackers μπορούν να παρεύουν, αλλά ταυτόχρονα πολύ εύκολα. Μια δημοσίευση μπορεί να ανέβει και την επόμενη στιγμή να εξαφανιστεί. Σε ένα ηλεκτρονικό κόσμο ζούμε όλοι μαζί, αυτά τα ξέρουμε πάρα πολύ καλά. Η δίμηνη παράταση δίνει την δυνατότητα να ξεκινήσει διάλογος χωρίς χρονική πίεση για τις δημοσιεύσεις στον περιφερειακό τύπο. Πάντως, το μήνυμα που στέλνει η κυβέρνηση είναι ότι ο ρόλος του περιφερειακού τύπου στο καθεστώς των δημοσιεύσεων ενισχύει τις συνθήκες διαφάνειας στις δημόσιες συμβάσεις. Αυτές οι δημοσιεύσεις είναι μια τονωτική οικονομική πηγή για τις περιφερειακές εφημερίδες που δίνουν αγώνα επιβίωσης, χωρίς μάλιστα να επιβαρύνεται ο κρατικός προϋπολογισμός, αφού αφορά συνεργασία ιδιωτών με ιδιώτες. Το θέμα των δημοσιεύσεων, για να τελειώνω, το συζήτησα σήμερα με τον αρμόδιο Υπουργό Ανάπτυξης Γιώργο Σταθάκη και του ζήτησα να δώσει άλλη μια δίμηνη παράταση στην ισχύ των δημοσιεύσεων. Συμφώνησε. Επαναλαμβάνω, συμφώνησε. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε το χρόνο να κάνουμε τις τελικές και οριστικές ρυθμίσεις, γιατί κανένας σε αυτή την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΝΕΛ δεν μπορεί να αγνοεί τα θέματα της διαφάνειας και του λογαριασμού που οφείλουμε να δίνουμε στον Έλληνα φορολογούμενο, στην Έλληνα δημότη. Και αυτό πρέπει να το αντιληφθούν και οι θεσμοί που κατά τα άλλα πολλές φορές μας κατηγορούν για αδιαφάνεια, ζητώντας ορθώς λήψη μέτρων.